τη μορφογραφική τέχνη από τον αδερφό του Γιάννη, που είναι και παππούς μου, και την χρησιμοποίηση επισκέψεις του στους βυζαντινούς αρχαιολογικούς χώρους, όπου και τους φωτογραφίζει, αλλά πάντοτε το θέμα της φωτογραφίας είναι το μνημείο με ανθρώπους. Σκηνοθετεί το πλάνο. Δείγμα και αυτό της ανθρωποκεντρικής θέσης της οικογένειας, διότι αυτή τη θέση σας παρουσιάζω τώρα. Ο άλλος αδελφός, ο Μανώλης, ο ζωγράφος, ο οποίος με τη συμπαράσταση του θείου του Μονταδιανού, του Γιαννάκη του Πλατή, που μας είπε ο πρόεδρος προηγουμένως, του Χαράκτη, γράφτηκε στο σχολείο τεχνών, το πρόγραμμα της σημερινής σχολής καλών τεχνών, που σπούδασε ζωγραφική και συνεχεία σπούδασε στην περίφημη για τότε σχολή του Μονάχου με δάσκαλο τον Γκίση. Το έργο του Μανώλη είναι κυρίως στην αγιογραφία. Ασχολείται και αυτός με τον χώρο που ο άνθρωπος εκφράζει τη λατρευτική του αφοσίωση προς τον Θεό. Τα περισσότερα άλλα του θέματα είναι πίνακες που έχει κάνει αφορούν προς φωτογραφίες. Λίγοι είναι τα θέματα με τοπία, νεκρή φύση ή άλλα. Ο τρίτος αδελφός, που ήταν και ο πρώτος στην τάξη, ο Γιάννης ή Γιάνγκος, φωτογράφος, τα θέματα του ήταν κυρίως περιστοιχισμένα με ανθρώπους. Έχουν φτάσει ελάχιστα στο αρχείο, αλλά το σπουδαιότερο από όλα αυτά που έχει και το αρχείο είναι το άλμπουμ των Ολυμπιακών Αγώνων του 1884. 56. Μια συλλογή από 35 φωτογραφίες, στις οποίες παρουσιάζει τον αθλητή την ώρα του αγώνα μαζί με τους αθλητές του. Ποτέ μόνο του. Το βλέπει ως κοινωνικό γεγονός στους Ολυμπιακούς Αγώνες και το δείχνει πάντα το θέμα του με τον κόσμο. Επίσης, σε αυτό το άλμπουμ για πρώτη φορά παρουσιάζεται για την ελληνική φωτογραφία αυτό που μέχρι τώρα το λέγαμε φωτορεπορτάζ, γιατί τώρα με την ψηφιακή έχει καταργηθεί, θα να χαθεί, όπως τόσα επαγγέλματα, και το μοντάζ. Κάνοντας μάλιστα μια φωτογραφία τη βασιλική οικογένεια με μερικούς Ολυμπιονίκες, γενική, και συνεχεία αφαίρεσε ορισμένα πρόσωπα και βγήκε μόνο η οικογένεια του βασιλική. Μετά από αυτή τη σύντομη παρουσίαση του αρχείου, ερχόμαστε στο τι και πώς σκέφτομαι να γίνει αυτή η επιθυμία μου, δηλαδή το μουντάδο και το χειμώνα να έχει κόσμο. Με πρίκα λοιπόν αυτό το αρχείο και κυρίως αυτή την τοποθέτηση